έχει κόψει εκείνο, η γωνιά από εκεί έχει κόψει, το παράθυρο έκατσε το κατήλι, που λέμε. Λοιπόν, δεν ανοίγουν, η πόρτα δεν κλείνει. Αυτοψία στα χωριά του Δήμου Μινώα Παιδιάδας, όπου υπήρξαν ζημιάς από το μεγάλο σεισμό του περασμένου Σαββάτου, προχωρούν κλιμάκια του Δήμου, αποτελούμενα από μηχανικούς. Παναγία μου, πάρα πολύ μεγάλο σεισμός. Τρελαθήκαμε. Ο άντρας μου είχε ξαπλώσει κάτω και φώναζε «Παναγία μου, Παναγία μου». Και είναι και καρδιό. Σε κάνει ανοιχτή καρδιά. Χειρουργείο. Έχει τρελαθεί ο καημένος κι αυτός. Πολλές ζημιές στο χωριό. Πάρα πολλές, πάρα πολλές. Ρογμές εδώ, ρογμές στο σπίτι μέσα. Τρόμαξα πολύ. Μόνο η εκκλησία τη δεξαμενή για την που έχει γύρει έτσι προς την εκκλησία και άμα πέσαμε πλακωσιά. Κλιμάκιο βρέθηκε το πρωί στο χωριό Σαμπάς, όπου καταγράφονται οι περισσότερες ζημιές, με τους δημότες να παραμένουν φοβισμένοι μετά το μεγάλο σεισμό των 4,8 βαθμών της κλίμακας Ρίχτερ που σημειώθηκε τα ξημερώματα του Σαββάτου. Κυρίως έχουν πάθει και υποστεί ζημίες κτίρια, πετρόκτιστα και παλαιά. Τώρα γίνεται αυτοψία. Προς το παρόν έχουμε τρία σπίτια που είναι πάρα πολύ επικίνδυνα. Στο Αργαλχώρι πάλι το ίδιο σκηνικό είναι, δηλαδή έχουμε στα παλιά πετρόκτιστα. Και εξ όσων αντιλήφθηκα και εγώ που ήμουν παρόν στην αυτοψία, μέχρι στιγμής δύο ήταν που ήταν κατοικήσιμα και τώρα δεν θα συνηγορήσουν στο να κατοικηθούν. Συναντήσαμε τον κύριο Γιάννη, ο οποίος τρέμει στο ενδεχόμενο ενός νέου σεισμού, με τον ίδιο να κοιμάται στο αυτοκίνητό του, μόλις πέσει το σκοτάδι. Δεν μπορούμε να κάτσουμε μέσα. Κοίτα εδώ. Η κολόνα, άμα δεν ήταν, θα έχει φύγει όλο και να πάει κάτω. Δεν έχει. Η κρεβατοκάμερα, φοβάμαι να κοιμηθώ γιατί. Πέφτουνε σοβάδες, πέφτουνε αυτά. Τι να κάνω. Και έτσι αναγκαστικά την βγάζω στο αυτοκίνητο το βράδυ. Κοιμάμαι, τι να κάνω. Και αν κάνω κανένα πιτ και με σκεπάσει, δεν έχω εμπειρία να πούμε του 99. Ναι. Τρελάθηκα να με. Σκοτώ και η γυναίκα με το σεισμό και από τότε έχω πάθει αυτό να με. Στην Αθήνα. Μόλις ακούσω στην Αθήνα. Μόλις ακούσω τσικ, τρέχω σαν το λαγό. Ορισμένα κτίρια χαρακτηρίζονται πολύ επικίνδυνα, όπως έκριναν μηχανικοί του Δήμου, οι οποίοι αναμένεται να ολοκληρώσουν αύριο τη διαδικασία καταγραφής των ζημιών, ώστε στη συνέχεια να δοθεί η επόμενη μάχη για τη διεκδίκηση αποζημιώσεων. Η πρώτη εκτίμηση είναι ότι τα παλιά σπίτια που έχουν φέρει στα τυχοποιία με πέτρα έχουν υποστεί αρκετές ζημιές, οι οποίες σε κάποια είναι επισκευάσιμες, σε κάποια δεν είναι επισκευάσιμες. Ας ελπίσουμε να μην κάνει κάποιον άλλο δυνατό σεισμό, γιατί σίγουρα θα έχουμε και καταρρεύσεις. Είναι δεδομένο αυτό. Θα αποζημιωθούν οι άνθρωποι. Θα κάνουμε μια προσπάθεια για αποζημίωση μέσω της κεντρικής διεύθυνσης. Ασφαλώς φοβόμαστε. Φοβόμαστε γιατί άμα κάνουμε το μεγάλο πάμε. Είναι η δεξαμενή από πάνω που έχει γύρι και μπορεί να μας. Ζημιές υπήρξαν και στον ιερό ναό του χωριού Σαμπάς, όπου προσωρινά δεν τελούνται θείες λειτουργίες για προληπτικούς λόγους, με τον εφημέριο να μας περιγράφει τις ζημιές στο καμπαναριό, στις αγιογραφίες και όχι μόνο. Ζημιές έχει το καμπαναριό, έχει οι αγιογραφίες μέσα του ιερού, πίσω προς την πίσω μεριά της εκκλησίας. Θεία λειτουργία γίνεται. Θεία λειτουργία δεν γίνεται. Πήγαμε χθες στον Άγιο Κοσμά τον Ετωλό και λειτουργήσαμε, που είναι το πιο σταθερό μέρος του χωριού. Και ενώ συμβαίνουν όλα αυτά, μέχρι στιγμής δεν υπάρχει απάντηση από το Υπουργείο Υποδομών στο αίτημα που κατέθεσε πριν από λίγες μέρες ο Δήμαρχος Μινώα Παιδιάδας, ο οποίος ζητά τη διενέργεια αυτοψιών για τον προσεισμικό έλεγχο και την ταχύ αποτίμηση της σεισμικής ικανότητας των κτηρίων δημόσιας και κοινοφελούς χρήσης, αλλά και των κτηρίων ιδιωτικής χρήσης που βρίσκονται εντός της σεισμογενούς ζώνης που εντοπίζεται στον Δήμο. Το κομμάτι αυτό το οποίο δημιουργεί όλα τα προβλήματα είναι πολύ μικρό σε σχέση με τα μεγέθη άλλων σεισμών. Και ευχόταν όλοι οι σεισμολόγοι αυτό να μην μεγαλώσει. Πώς γίνεται ο σεισμός? Κάποιο κομμάτι ξεκολλάει από κάπου και δημιουργεί αυτό το πρόβλημα του σεισμού. Ναι. Εντάξει, ναι. Ή πέφτει, ή μετακινείται, ή πάει δεξιά-αριστερά. Αυτό ήταν πολύ μικρό, ναι. Το οποίο δεν έχει ενεργοποιήσει ρήγματα μεγάλα τα οποία βρίσκονται εδώ στο υπέδαφος το δικό μας. Ναι. Υπάρχει ένα ρήγμα που είναι πάρα πολύ μεγάλο και είναι νότιο-δυτικά του Αρκαλοχωριού. Αυτό κοιμάται.